Έφυγε η μαυρίλα. Έφυγε η μαυρίλα. Εδώ θα δείτε τώρα πώς γίνεται αφαίρεση φρυγιών με remover. Remover είναι ένα ειδικό υγρό το οποίο αφαιρεί το χρώμα από την επιδερμίδα. Δεν τραυματίζει το δέρμα τόσο όσο τραυματίζει το λέιζερ. Δεν υπάρχουν έντονες κοκκινίδες και ερυθισμοί. Είναι πάρα πολύ πιο απαλό και πολύ αποτελεσματικό. Συμφωνώ απόλυτα. Στο κορίτσι κάναμε εδώ νομίζω 4 φορές remover, ήταν πάρα πολύ πιο σκούρο το φρύδι της, πάρα πολύ πιο έντονο. Και σήμερα θα κάνουμε τελευταία φορά και μετά θα προχωρήσουμε στην καινούρια εφαρμογή. Βελονίτσα μιας χρήσης. Πάντα. Εντάξει, αντέχεται το κορίτσι. Έχει έτσι ένα τσίμπημα, η αλήθεια είναι. Αλλά βλέπετε δεν ερυθίζεται καθόλου. Και βγαίνει το χρώμα αμέσως. Και μετά το remover συνεχίζει και δουλεύει στο δέρμα στις επόμενες μέρες και ανοίγει το χρώμα ακόμα περισσότερο. Μαζί με το αιματάκι βγαίνει και το χρώμα. Ορίστε, αυτό είναι όλο. Και εδώ στο κινητό ίσως δεν φαίνεται πόσο πιο ανοιχτό έχει γίνει. Είναι πάρα πολύ ανοιχτό και δεν υπάρχουν ερεθισμοί καθόλου. Αυτό είναι. Πολύ χρώμα έχει εκεί. Πολύ καλό. Άρα. Λοιπόν, αυτό εδώ βλέπουμε τώρα. Αμέσως μετά την αφαίρεση, τα φρύδια, κάναμε remover. Δεν υπάρχουν ερυθισμοί, δηλαδή ούτε καν δεν έχει κοκκινήσει το δέρμα. Τίποτα. Αυτό. Και το remover συνεχίζει και δουλεύει μέσα στην επιδερμίδα, δηλαδή στις επόμενες μέρες θα ανοίγει ακόμα περισσότερο. Αυτά, κορίτσια.